Άνω κάτω η Λάρνακα από τη δράση ασυνόδευτων ανηλίκων. Ανεξελεκτή και χαόδης κατάσταση. Τοποθέτησαν 20 ασυνόδευτους μετανάστες σε ένα γυροκομείο. Πράγματα και θάματα. Υπάρχει καταγγελία ακόμη και για απόπειρα βιασμού φροντίστριας. Προειδοποιήσαμε για όλες τις συνέπειες που μπορούν να υπάρξουν. Οι αρμόδιοι αγνόησαν τις προειδοποιήσεις μας. Όταν όμως βρίσκεσαι σε κέρια απόστα και όταν έχεις απέναντι σου απειλές, μαχαίρια, κλοπές, ναρκωτικά, τότε δεν είναι αρκετό να διαπιστώνεις το πρόβλημα, αλλά πρέπει να βρεις λύσεις. Όταν εγώ τους είχα θέσει από την πρώτη μέρα στις 8 Ιουνίου αυτό το ζήτημα, καθησύχαζαν τους πάντες και αγνόησαν τις εκκλήσεις μας ότι θα υπάρξει πρόβλημα. Καθημερινά καυγάδες, φωνές, σπάζουν τα πράγματα, ταπεινώνουν, εξευτελίζουν το προσωπικό. Οι ηλικιωμένοι καθημερινά βιώνουν μια κατάσταση δύσκολη. Στις 30 Ιουλίου έστειλα μια επιστολή στην Υφυπουργό Κοινωνικής Πρόνοιας. Καταγράφω όλα τα περιστατικά τα οποία είχαν γίνει, τους καλούμε να λάβουν σοβαρά υπόψη τις καταγγελίες μας. Κοινοποίηση με αυτή την επιστολή έκανα και στον Δήμαρχο της Λάρνακας και στον Αρχηγό της Αστυνομίας. Είχα λάβει γραπτή απάντηση μόνο από την αστυνομία. Είναι μια τετρασέλιδη επιστολή, καταπέλτης για όλα όσα συνέβαιναν. Απειλούν τις κοπέλες, τη μια εχθές συγκεκριμένα την έβαλαν πίσω από το πλυντήριο και αποπειράθηκε να την βιάσει. Δεν γίνεται ανήλικο να πίνει ναρκωτικά, να βιάζει γυναίκες, να είναι μες στους δρόμους, να κλέφτει αυτοκίνητα. Λέγεται ότι έχουν και 3-4 έχουν μαχαίρκα μέσα στις κλάτσες τους. Δυστυχώς όμως αγνοηθήκαμε από τους αρμόδιους, οι οποίοι επέμεναν ότι είναι μια προσωρινή λύση. Προσωρινά έτσι, γιατί στην Κύπρο η μόνιμη προσωρινότητα είναι χαρακτηριστική. Να σταματήσει πλέον το παραμύθι ότι είναι εμπόλεμη ζώνη Συρία. Έχει σταματήσει ο πόλεμος εδώ και χρόνια. Πρέπει να δούμε με το τεστ ηλικίας τι γίνεται. Αν η υπηρεσία ασύλου αξιοποιεί την νομοθεσία την οποία έχουμε περάσει ως Κοινοβούλιο, αυτά τα πρόσωπα τα οποία συνελήφθηκαν για βαριές πράξεις, όπως σας είπα, για ναρκωτικά, για κλοπές, για άσεμνες επιθέσεις, γιατί δεν τους είχαμε περιορισμένους? Είναι επικίνδυνοι για την κυπριακή κοινωνία. Βλέπουμε κέντρα των πόλεων να έχουν γκετοποιηθεί. Είχαμε το παράδειγμα με τους ασυνόδευτους ανήλικους. Έχουμε ένα σωρό υπόδικους ή καταδικασμένους μέσα στις φυλακές. Το μόνο το οποίο μπορούν να πράξουν αυτή τη στιγμή είναι να τους απομακρύνουν άμεσα και είτε να τους απελάσουν είτε να τους οδηγήσουν σε κλειστές δομές μακριά από κατοικημένες περιοχές.